Συγγνώμη, σε ξύπνησα. Ναι, με ξύπνησες, αλλά ήταν ωραία. Έχω να παίξω πολύ καιρό. Τώρα θα έχεις χρόνο να παίξεις, αφού εγώ θα ασχοληθώ με το περίπτερο. Το όνειρό μου εκπληρώθηκε, γιατί τελικά θα το κρατήσεις εσύ. Όχι, όχι, μη λες τέτοια. Μπορεί να έρθει η μαμά σου να τα ακούσει όλα και... Θα παίξεις λίγο ακόμα. Ναι.